Αγαπημένοι μου κατοικιδιογονείς, στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε μόνο για τους κατοικιδιογονείς που έχουν και σκύλο και γάτα. Διότι δίνετε κι εσείς στο σκύλο σας ή στη γάτα σας αντίστοιχα την τροφή του ενός ή του άλλου. Μπορώ να δίνω στη γάτα μου λοιπόν τροφή για σκύλους? Πάμε να δούμε. Κάντε subscribe και σχολιάκια. Επιτρέπετε λοιπόν στις γάτες να τρώνε τροφές για σκύλους? Όσο διαφορετικές είναι οι γάτες από τους σκύλους, αλλά τόσο διαφέρουν σε διατροφικές τους ανάγκες. Σε περίπτωση που η γάτα σας φάει καμιά τροφή για σκύλους, αυτό δεν χρειάζεται να σας ανησυχεί. Εάν όμως η γάτα σας τρώει μονίμως τροφή για σκύλους, τότε θα υπάρξουν σοβαρές επιπτώσεις στην υγεία της. Αυτό θα πρέπει οπωσδήποτε να το αποφεύγετε. Βασικά, οι γάτες πρέπει να λαμβάνουν την τροφή που προορίζεται για εκείνες. Και αυτό γιατί οι γάτες χρειάζονται μια τροφή πλούσια σε πρωτεΐνη με επαρκή ποσότητα του αμινοξέως σταυρίνη. Καθώς οι γάτες δεν μπορούν να παράγουν οι ίδιες την ουσία αυτή. Οι σκύλοι με τη σειρά τους μπορούν να την παράγουν ανεξάρτητα, αλλά δεν ανέχονται την πρωτεΐνη τόσο καλά και χρειάζονται μια τροφή πλούσια σε υδατάνθρακες. Ταυτόχρονα, το ποσοστό ταυρίνης, ενός αμινοξέως τόσο σημαντικού για τις γάτες, είναι πολύ χαμηλό στην τροφή για σκύλους. Γεγονός που θα μπορούσε να οδηγήσει σε συμπτώματα ανεπάρκειας στις γάτες. Η ταυρίνη είναι ιδιαίτερα σημαντική για την υγεία των γατών, διότι το σηκώτη της γάτας δεν μπορεί να το συνθέσει ανεξάρτητα όπως είπαμε. Ο λόγος λοιπόν, εάν οι γάτες στρέφονται διαρκώς με τροφή για σκύλους, προκύπτουν σημαντικά λοιπόν συμπτώματα ανεπάρκειας στη γάτα. Αυτά μπορεί να εκδηλωθούν με θαβοτρίχωμα ή άσχημη όραση. Στη χειρότερη περίπτωση όλων, η ανεπάρκεια οδηγεί σε εκφυλισμό του αμφιβληστροειδούς, μια ασθένεια στα μάτια που είναι δυστυχώς μη αναστρέψιμη και η οποία μακροπρόθεσμα μπορεί να οδηγήσει τη γάτα ακόμη και σε τύφλωση. Η ζωική λοιπόν πρωτεΐνη που περιέχεται σε μεγάλες ποσότητες σε προϊόντα κρέατος και ψαριού, τα λαχανικά από την άλλη πλευρά είναι κυρίως πλούσια σε υδατάνθρακες. Γι' αυτό πρέπει να προσέχετε τι τροφή δίνετε στη γατούλα σας. Για το λόγο αυτό, η τροφή για σκύλους περιέχει υψηλότερο ποσοστό λαχανικών, ενώ η τροφή για γάτες περιέχει ψάρι. Επιπλέον, η τροφή για σκύλους δεν ικανοποιεί τις διατροφικές ανάγκες της γάτας, καθώς περιέχει πάρα πολλούς υδατάνθρακες, όπως είπαμε και πιο πάνω. Υψηλού ποσοστού σε λαχανικά, άρα πολλούς υδατάνθρακες. Κάτι που δεν θέλουν τα σαρκοφάγα ελουροειδή, γιατί η γάτα είναι ένα σαρκοφάγο. Πώς μπορώ όμως να υποδείσω τώρα εγώ τη γάτα μου να τρώει τροφή για σκύλους, θα μου πείτε, διότι αντιμετωπίζετε καθημερινά αυτό το πρόβλημα. Πάμε να δούμε 4 πραγματάκια που σας προτείνω και αν τα εφαρμόσετε, νομίζω δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Πρώτον, λοιπόν, είναι χρήσιμο να ταΐζετε γάτες και σκύλους σε ξεχωριστό χώρο, δηλαδή σε διαφορετικά δωμάτια, αν είναι δυνατόν, ή τουλάχιστον σε διαφορετικές γωνίες ενός δωματίου. Χρησιμοποιείτε το clicker, αν το χρησιμοποιείτε, είναι πολύ σημαντικό, τότε μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για να αποσπάτε την προσοχή της γάτας σας όταν τρώει ο σκύλος σας, αν χρειαστεί. Οι γάτες γενικά δεν βρίσκουν πάντα και δελεαστική την τροφή του σκύλου, αλλά καμιά φορά μπορεί να τύχει. Σε πολλές λοιπόν περιπτώσεις δεν προκύπτει αυτό το ζήτημα, όπως είπαμε. Μπορείτε επίσης να αποτρέψετε τα κατοικίδια σας να τρώνε το ένα από τον μπολ του άλλου, γεμίζοντας τον μπολ του σκύλου και της γάτας σας σε συγκεκριμένους χρόνους ταΐσματος. Αυτό σας δίνει την ευκαιρία να παρατηρήσετε τι συμβαίνει και αν είναι απαραίτητο να παρέμβετε. Τελικά, αυτός είναι ο μόνος τρόπος, ίσως πιστεύω, για να αποτρέψετε εντελώς το γατάκι σας να γεύετε το φαγητό του σκύλου σας. Μια σημαντική παράμετρος βέβαια είναι φυσικά ότι οι γάτες και οι σκύλοι θα πρέπει από την αρχή να μάθουν ότι πρέπει να τρώνε φαγητό μόνο από το δικό τους μπολ. Μια άλλη επιλογή που σκέφτηκα είναι ότι μπορείτε να προσφέρετε την τροφή σε περιορισμένο χρονικό διάστημα, δηλαδή μόνο 15 λεπτών. Έτσι, βάζετε τον μπολ μπροστά από το σκύλο σας και το παίρνετε μετά την παρέλευση αυτού του χρονικού διαστήματος. Με αυτόν τον τρόπο, ο σκύλος μαθαίνει ότι πρέπει να τρώει όλο του το φαγητό εντός αυτού του καθορισμένου χρονικού πλαισίου. Βέβαια, δεν είναι απολύτως απαραίτητο η γάτα να τρώει από το φαγητό του σκύλου, διότι το σκύλος τρώει συνήθως τα γεύματά του πολύ γρήγορα και χωρίς να αφήνει ούτε ψίχουλο. Σε αυτή την περίπτωση, η ψιψίνα συγκάτοικος συνήθως δεν έχει καμία ευκαιρία να δοκιμάσει το περιεχόμενο του μπολ, σκύλου, μιας και απλά δεν αφήνει τίποτα. Και τα καταβροχθίζει όλα όπως κάνουν τα σκυλάκια συχνά. Δεν υπάρχει βέβαια τίποτα καλύτερο να πούμε από μια αρμονική συνύπαρξη μεταξύ σκύλου και γάτας που παρά τις διαφορές τους αλληλοσυμπληρώνονται τόσο υπέροχα. Είναι μοναδικό κανείς να έχει και σκυλάκι και γατούλα και να παρατηρεί το σκύλο και τη γάτα να ξαπλώνουν αρμονικά δίπλα-δίπλα στο χαλί ή τον καναπέ, αλλά πάντα να θυμόσαστε διαφορετικό φαγητό και ξεχωριστά μπολ. Διότι παρά τις ξεχωριστές διατροφικές τους ανάγκες, οι σκύλοι και οι γάτες συμφωνούν ότι ο ύπνος είναι το πιο ωραίο πράγμα στον κόσμο, εκτός από το φαγητό φυσικά, και το τονίζω, σταματήστε το όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Και φτάσαμε στο τέλος αυτού του επεισοδίου. Εύχομαι να μάθετε κάτι καινούριο και να σταματήσετε κι εσείς να δίνετε γατοτροφή στο σκύλο σας ή σκυλοτροφή στη γάτα σας. Κάντε λοιπόν subscribe και σχολιάκια αν σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Bye!